ψηφίσατε πολύ προσεκτικά και μάλιστα θα έλεγα χωρίς κραδασμούς, χωρίς φωνές. Σημαίνει ότι ικανοποιηθήκατε από αυτά που άκουσα. Εγώ σας εύχομαι καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με υγεία. Κύριε Υπουργέ, να εκφράσουμε τη χαρά μας και την τιμή που μας κάνατε εσείς, η κυρία Περιφερειάρχη, οι βουλευτές, ο πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης, ο κ. Μασούτης, οι συνάδελφοι με την Αρχή, η στρατιωτική ηγεσία και αστυνομική ηγεσία, οι εμπορικοί σύλλογοι, οι ομοσπονδίες, πάντα από όλα όπως θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς, η δύναμη της οικονομίας, της επιχειρήσης γενικότερα. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερως τους νέους. Πράγματι έχουμε αγκαλιάσει αυτόν τον θεσμό που έχει καθιερώσει το Εθνοκύριο και παρακολουθεί και την δραστηριότητά. Εδώ όμως θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά και μία στην εκλεγήσα πρόεδρο της Φλόριδας, την κυρία Ρόζα Ντιμπαλίνα. Ανέλαβε πρόεδρος στις τελευταίες εκλογές. Της εύχομαι καλή δύναμη και πιστεύω ότι με τη στήριξη και των συναδέλφων των υπαλλήλων θα πάει καλύτερα. Εξάλλου η Φλόριδα και παράδοση να πάει καλύτερα. Κυρίες και κύριοι, πιστεύω ότι τα όσα ελέγχθησαν και από την Περιφερειάρχη και από τους βουλευτάς και ειδικότερα από τον κύριο Μωρίδη, κάπως να νιώσατε και μια ικανοποίηση, γιατί απευθύνθηκε περισσότερο σε επιχειρήσεις, στη ραχοκοκαλιά της οικονομίας. Εμείς θέλουμε όλο το Κοινοβούλιο να πιστεύει ότι όντως οι επιχειρήσεις, οι μικρές και οι πολύ μικρές, είναι η πραγματική ραχοκοκαλιά. Δεν το έχουμε δει όμως όλο το έργος. Και το λέω αυτό για έναν και μοναδικό λόγο. Η παγκοσμιοποίηση έφερε πολλά θετικά. Όμως υπάρχουν και πολλά αρνητικά. Βρισκόμαστε σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία δεν θα έλεγα ότι έχει ταχύς βηματισμούς. Και αυτό το γνωρίζω. Αναφέρθηκε πολύ σωστά και πραγματικά το παρακολούθησα ιδιαίτερα ότι όντως η Ελλάδα δανείζεται με χαμηλότερα επιτόκια από τη Γερμανία, η Γαλλία, και αυτή είναι η πραγματικότητα, διότι υπάρχει ανάπτυξη στην οικονομία. Όμως οι επιχειρήσεις δεν δανείζονται χαμηλότερα από τη Γερμανία ή από τη Γαλλία ή από την Ιταλία. Και εδώ πλέον, αγαπητέ Υπουργέ, ο κλιματικός κόσμος λέει, εμείς θα δανειστούμε. Εμείς ζητάμε την κατάργηση του τέλους επιτεύγματος και στις επιχειρήσεις. Εμείς ζητάμε την μείωση της προκαταβολής των φόρων. Εμείς ζητάμε την μείωση των φόρων. Πράγματι, μειώσατε φόρους. Δώσατε και είδε στη σκέψη σας και το διάβασα πρόσφατα ότι πάτε προς αυτή την κατεύθυνση. Και θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι προεκλογικά αυτά τα συνθήματα, θα είναι όμως πραγματικά. Έτσι τα θέλουμε. Να στηρίξετε τις επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις δίνουν δουλειά σε τόσες χιλιάδες εργαζομένους. Το 95% των ελληνικών επιχειρήσεων το γνωρίζουμε καλά ότι είναι μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Είναι γεγονός. Και στην Ευρώπη είναι το ίδιο. Στην Ευρώπη είναι το 90%. Δεν υπάρχει διαφορά μεγάλη. Απλώς ο Βορράς με τον νότο της Ευρώπης έχει διαφορά. Και στην Ελλάδα, όπως είναι η Πορτογαλία, η Ισπανία, η Ιταλία, η Ελλάδα, Κύπρος, πράγματι υπάρχουν πολύ μικρές επιχειρήσεις. Γιατί όμως? Διότι αυτές οι χώρες στηρίζονται στον τουρισμό. Και στον τουρισμό πέραν των μεγάλων μονάδων των ξενοδοχείων που γίνονται, στείνονται δίπλα και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Δεν μπορούμε να τους αγνοήσουμε σε καμία των περιπτώσεων. Ο κόσμος γνωρίζει καλά, ειδικότερα ο επιχειρηματικός κόσμος. Περάσαμε δύσκολες χρονιές. Εμείς δεν ξεχνάμε το παρελθόν. Δεν ξεχνάμε που μάλιστα είχαν τολμήσει και φορολόγησαν ό,τι πετούσαν. Ακόμη και τον αέρα που αναπνέουμε, αν μπορούσαν να τον μετρήσουν, και αυτόν θα τον φορολογούσαν. Υπάρχουν πολλά κατάλοιπα από εκείνη την εποχή, τα οποία πήγαν για να σώσουν την οικονομία. Καιρός όμως αυτά τώρα να αρθούν.
και πρέπει να έρθουν. Γι' αυτό αναφέρθηκα προηγουμένως. Τέλος επιτέματος, εισφορά αλληλεγγύης, έκτακτα μέτρα που είχαν για να σωθεί η Ελλάδα και έπρεπε να πάρθουν. Εμείς δεν είμαστε αρνητικοί. Στηρίζουμε την προσπάθεια αυτή. Αλλά γυρίζουμε και το μυαλό μας και πίσω. Διότι ο επιχειρηματικός κόσμος είναι κόσμος συλλογικής και σκεπτόμενος κόσμος. Είναι ο κόσμος που τη νύχτα δεν κοιμάται. Σκέφτεται το αύριο. Δεν ξεχνάει το παρελθόν. Δεν ξεχνάει τα 10 χρόνια μνημόνια. Δεν ξεχνάει την ενεργειακή κρίση. Ούτε φεύγει από το μυαλό του φεύγουν οι δύο πόλεμοι που είναι στη γειτονιά μας. Και όταν πάρει φωτιά στη γειτονιά, περίμενε να καείς και εσύ. Έτσι λένε. Γνωρίζουμε αυτές τις καταστάσεις όλες. Θέλουμε πραγματικά, στηρίξαμε. Βάλαμε πλάτη μεγάλη, το μάρμαρο στο τέλος, το πληρώνει ο επιχειρηματικός κόσμος. Και δεν λέμε όχι εμείς. Να πληρώσουμε. Αλλά όταν ενημερούν οι δείκτες οι οικονομικοί, λέμε τότε ότι κάποιο μερίδιο πρέπει να έρθει σε εμάς. Εμείς δεν αρνηθήκαμε τις αυξήσεις στους εργαζόμενους. Λέμε ναι στους εργαζόμενους. Αλλά να δούμε και τις επιχειρήσεις. Διότι ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο, βλέπουμε ότι οι επιχειρήσεις πάρα πολλές, ναι, μειώσατε το μισθολογικό κόστος. Πραγματικά. Υπάρχει όμως η ενέργεια που κλονίζει τις επιχειρήσεις. Άρα λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ειλικρινά, στέκομαι στα όσα είπα. Και περιμένουμε όμως μέσα στη χρονιά αυτή που έρχεται, ήδη κάπου έχει γραφτεί για μειώσεις φόρων, για περιφερειακή ανάπτυξη, και εδώ θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα στην περιφερειακή ανάπτυξη. Σήμερα οι νέοι πήγαν στο εξωτερικό, πήγαν Αθήνα, πήγαν Θεσσαλονίκη. Δεν μείνανε. Η Πέλα στην τελευταία απογραφή έχασε 11.000. Και σε μια ημερίδα που είχαμε στην Φλόρινα, ο πρόεδρος είχε πει τότε ότι, και το γνωρίζω πολύ καλά, παλιά η Φλόρινα ήταν 120.000. Τώρα είναι 50.000. Πού πήγε, πήγε στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη ή πήγε έξω. Αλλά όταν πάει στην Αθήνα και η Αθήνα από 1,5 εκατομμύριο ή 4,5 εκατομμύρια, ασφαλώς απορροφά το εργατικό δυναμικό. Όπως και η Θεσσαλονίκη. Έχουμε και το πρόβλημα της Θεσσαλονίκης εδώ κοντά. Γι' αυτό και είπα, σε κάθε απογραφή οι περιφέρειες μειώνονται. Άρα λοιπόν, να, πεδίο δόξου του ανδρό, περιφερειακή ανάπτυξη και μπορεί να γίνει. Είμαι σίγουρος ότι γνωρίζετε καλύτερα από μένα, εάν περάσετε στα ακριτικά χωριά, θα δείτε ότι έχουν τελειώσει. Χωριά των Κυρίων και Κυρίων Διαποσίων έχουν μείνει 100 και 150 και αυτές οι δύο θα τελειώσουμε. Και προσέξτε, αυτές οι περιοχές και η γη αυτών των περιοχών θα πουληθεί και ίσως σε χέρια όχι σωστά. Το βλέπουμε, ήδη το ζούμε και πρέπει οπωσδήποτε να το προσέξουμε ιδιαίτερα. Περιφερειακή ανάπτυξη. Πραγματικά το ακούμε, η κεντρική έρευνα με τον κύριο Δοσικός και το έχει κάνει σημαία εδώ και ένα χρόνο, η περιφερειακή ανάπτυξη. Τη στήριξη των μικρών επιχειρήσεων, τη στήριξη στον πρωτογενή τομέα. Εμείς ξέρουμε ότι η Ελλάδα έχει τη δυνατότητα να παράξει πλούτο στον πρωτογενή τομέα. Να στηριχθούν οι αγρότες για να μείνουν στα χωριά. Αυτοί θα γεννήσουν παιδιά. Στο χωριό γίνονται οι τετραμερείς και οι τρεμερείς οικογένειες. Στην πόλη δεν γίνονται. Όποιος νέος πάει στην πόλη έχει τελειώσει. Έχει φτάσει και προσπαθεί να σώσει τον εαυτό του. Διότι με τον μισθό που παίρνει δεν μπορεί να δει παραπέρα. Άρα λοιπόν στηρίξτε τον πρωτογενή τομέα. Και είμαι σίγουρο και το γνωρίζετε πολύ καλά το κομμάτι αυτό, ότι θα πρέπει να προσαρμογεί τα μέσα. Αυτή η περιοχή θα δώσει πλούτο. Εγώ δεν μπορώ να διανοηθώ πώς δίνεται δυνατότητα σπίτι μου ένα στεγαστικά δάνεια. Ορθώς δίνεται. Με μία διαφορά όμως. Εάν στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη, στις μεγάλες πόλεις δίνεται στο 100% με ένα χαμηλό επιτόκιο ή οτιδήποτε άλλο, στην περιφέρεια, στο χωριό πρέπει να πάει το 50% αρρωγή και το 50% να είναι χαμηλό τόκο. Αν θέλουμε να στηρίξουμε τις οικογένειες. Αλλιώς είναι δύσκολη η κατάσταση. Να δούμε λίγο στα της πέρας, κύριε. Να δούμε τι έχει προσφέρει το Επιτελείο σε όλους αυτούς που μας ξαναεμπιστεύτηκαν. Και πράγματι έχουμε ένα διοικητικό συμβούλιο από τα ολίγα, σε συνεργασία, σε ομοφωνίες, σε όλα. Γιατί από την ώρα που τελείωσαν οι εκλογές
είμαστε όλοι ταγμένοι στον ίδιο σκοπό. Δεν υπάρχει ούτε αντιπροσωπές τίποτα. Υπάρχει μια σύμπνοια, μια ομοφωνία πραγματικά για να πάμε ένα βήμα μπροστά. Και θα πάει πέρα μπροστά. Το δικαιούται, έχει τις δυνατότητες γενικότερα. Περάσατε τον δρόμο, κύριε Υπουργέ, που είχατε μπροστά εδώ, που ανέφερε και ο κύριος Σταμένης πραγματικά. Δεν θα ήθελα να μιλήσω. Έχουμε κουραστεί να ακούμε χρόνια και χρόνια για αυτό το δρόμο. Και ξέρετε τι με στενοχωρεί ιδιαίτερα. Με στενοχωρεί το γεγονός. Γιατί τα είχαν να παλεύει και να φωνάζει ο κόσμος και οι βουλευτές, οι οποίοι πράγματι παλεύουν για να διορθώσουν αυτή την άσχημη κατάσταση. 600 άτομα έχει πάει αυτός ο καρόδρομος από Χαμηλώνα έδεσε. Πρόσφατα μάλιστα είχαμε και τέτοια περιστατικά. 21. Εξαγγέλθηκε. Ο δρόμος αυτός ότι θα προχωρήσει και θα υλοποιηθεί. 21, 22 με 25 θα είναι τελειώσει. Ξέρετε τι με στενοχωρεί, κύριε Υπουργέ. Με στενοχωρεί ότι αντί εμείς να παλεύουμε, ο δρόμος αυτός είναι σε προτεραιότητα στην περιφέρεια. Πρέπει να είναι σε προτεραιότητα και στην κυβέρνηση. Και το λέμε αυτό για έναν και μόνο λόγο. Εγώ δεν μπορώ να διαπιστώ ότι ο κόσμος της περιφέρειας από την ώρα που ήδη η προτεραιότητα υπάρχει θα πρέπει να ασχολείται με πιέσεις για να γίνει ο λόγος αυτό. Η ιεράρχηση της ίδιας της πολιτείας να το προχωρήσει. Ακούμε τελευταία ότι πράγματι βρίσκεται. Ακούμε όμως και ένα δυσάρεστο ότι αυτοί που θα πάρουν το έργο αυτό πραγματικά ίσως θα είναι φορτωμένοι με άλλα έργα, λέει, και δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Και όταν τελειώσουν τα άλλα έργα, ίσως να μείνει χρόνος και αυτά. Το λέω αυτό είναι ένα για μας έργο ανάπτυξης, έργο πνοής. Είναι για τις μεταφορές, είναι για τον τουρισμό, είναι για την ασφάλεια των κατοίκων που κυκλοφορούν. Και κυκλοφορεί πολλοί κόσμος. Δεν είναι μόνο ο δρόμος αυτός για την Πέρα. Είναι για την Λόρνα, είναι για τα Σκόπια, είναι για την Αλβανία. Περνάνε πολλά αυτοκίνητα σε αυτή την περιοχή. Άρα λοιπόν πρέπει να ξεκινήσει. Βεβαίως εδώ έχουμε και εμείς. Διότι λέει ότι αν ζητάς τα πολλά, κάνεις και τα λίγα. Διότι υπήρχε μια πρόταση ότι ελάτε να πιάσουμε κομμάτι-κομμάτι να κάνουμε τον δρόμο αυτό. Και πιστεύω ότι αν ήταν έτσι θα είχε γίνει. Αλλά τότε τι απαντήθηκε, ή όλα ή τίποτα. Πάρτε το τίποτα. Αυτό ήταν το τέλος. Γι' αυτό λέω ότι υπάρχει και ευθύνη δική. Πάμε στην ανάπτυξη γενικότερα. Ένα δεύτερο κομμάτι. Πέραν των επιχειρηματικών προβλημάτων που υπάρχουν, τα οποία τα γνωρίζετε καλά και μάλιστα, τελευταία η Κεντρική Ένωση έκανε μία μελέτη και κατέθεσε μια πρόταση πριν από την έκθεση σε όλα τα κόμματα και πήραμε τα εύσημα από άτομα του Κοινοβουλίου ότι λέει αυτή την πρόταση και αν υπάρχει η κυβέρνηση με οποιαδήποτε πολιτική παρουσία πάνω σε αυτόν τον μπούσουλα να περπατήσει, λύσεις θα δώσει. Πράγματι και έχουμε καταθέσει και αν θέλετε κάντε το κόπο, πάρτε το αυτό και διαβάστε και να δείτε ότι πιάνουμε όλα τα προβλήματα. Γιατί? Διότι τα εκνευτήρια είναι οι σύμβουλοι της πολιτείας. Και εμείς θα έπρεπε να είμαστε σύμβουλοι στον υπέρτατο βαθμό. Για να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις και να μπορέσουμε να το χρήσουμε. Πάμε σε ένα θέμα που εδώ οι συνάδελφοι μου από τους όμορους νομούς το γνωρίζουν καλά. Ανάπτυξη των πόλεων με έναν ρυθμό στο να γυρίζουν άτομα από τα μεγάλα αστικά κέντρα στην περιφέρεια. Όπως σας είπα, έχουμε χάσει πολύ κόσμο που μετακόμισε στις μεγάλες πόλεις. Ταυτόχρονα όμως έχουμε χάσει και πολύ νέο κόσμο. Το φοιτητό κόσμο. Η Πέλα είχε ένα τμήμα του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Όταν έγινε η αναδιάρθρωση να συμμαζέψουμε την παιδεία, στόχος η Πέλα είναι η Μαδία. Και πήραν τα δύο τμήματα και ήρθε το πρόβλημα. Την ώρα που σε όλη την Ελλάδα, σε όλη, μα δεν υπάρχει, άμα ξεκινήσετε από Ιόνιο, πάτε Πελοπόννησο, Στερεάτη, Υγή, Ήπειρο, Αιγαίο, Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, Στερεά Ελλάδα, οπουδήποτε, πλην κεντρικής Μακεδονίας. Και εκεί υπάρχουν σε όλες
απασχόλησης των νομών υπάρχουν εκπαιδευτικά ιδρύματα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αν πάτε τώρα και επιτρέψτε μου να αναφέρω την Φλόριντα, θα δείτε ότι έχει ζωή η Φλόριντα. Και τη ζωή και την ζωή τη δίνουν οι νέοι άνθρωποι. Εμείς πιστεύαμε ότι αυτό μπορεί να γίνει. Μας λέγανε τότε όμως, θα γίνει η διασπορά, και δεν θέλουμε διασπορά να γίνει. Εμείς θέλουμε τα πανεπιστήμια της Θεσσαλονίκης, 3 τον αριθμό, μαζί με τον δεύτερο. Έλεος, ας φύγουν κάποιες σχολές από τη Θεσσαλονίκη, ας πάνε στην Πιερία, στην Ιμαθία, στην Πέλα, εκεί που δεν υπάρχει. Το λέω αυτό γιατί είσαστε, κύριε Υπουργέ, Υπουργός Επικρατείας. Όλα αυτά σας ακουμπάνε. Άρα λοιπόν προς την κατεύθυνση αυτή και δεν θα προχωρήσω σε άλλα. Θα σταθώ μόνο μια, θα το έλεγα, εσωτερική ικανοποίηση από το γεγονός ότι μιλάτε για την περιφερειακή ανάπτυξη, μιλάτε για τις μειώσεις των χώρων και ξέρετε, στον επιχειρηματία ανατάξεις τον κουμπώνει και τον κουμπώνει σκληρά και να είστε σίγουροι αυτοί οι επιχειρηματίες, η επιχειρηματική τάξη διέδωσε σε άλλους προγενέστερα να δουν στην εξουσία. Αυτή η τάξη καθήλωσε και αυτή η τάξη ξέρει να σκέφτεται και ξέρει να αντιδρά. Άρα λοιπόν, όπως είπα, παιδί ο Λαμπρό, στηρίξε τους μικρούς επιχειρηματίες. Αυτή είναι η ζωή σήμερα. Και μάλιστα σε κάποια προγράμματα λέει για να πει στο ΕΣΠΑ ή οποιοδήποτε άλλο, πρέπει να έχει εργαζόμενο. Γιατί τάχα αυτός που έχει, επειδή έχει μια επιχείρηση, δεν έχει δυνατότητα, δεν είναι εργαζόμενος? Βέβαια, η όλη μου ομιλία απευθύνεται σε εσάς για ένα και μοναδικό λόγο. Είστε αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση. Άρα λοιπόν, έχουμε κάθε λόγο από εσάς να ζητήσουμε κάτι παραπάνω. Αγαπητοί συνάδελφοι, εδώ θα τελειώσω, πιστεύοντας εσείς έχετε δώσει με την παρουσία σας το μήνυμα, ακούσατε τον Υπουργό, ακούσατε και όλους τους άλλους και ειδικότερα και την Περιφερειάκη, γιατί να γνωρίζετε κάτι. Έχουμε μια άριστη συνεργασία με την Περιφέρεια. Η Περιφέρεια μας στήριξε στην συγκροτήση, ούτως ώστε αυτή τη στιγμή να δίνουμε τις υπηρεσίες του Επιτροπείου 95% ηλεκτρονικά. Και έχουμε ξαναυποβάλει δεύτερη πρόταση να ολοκληρώσουμε τον ψηφιακό μετασχηματισμό για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε καλύτερα. Αλλά η ψηφιοποίηση, κύριε Υπουργέ, έχει και κάτι άλλο. Έχει φέρει μια ηλεκτρονική γραφειοκρατία. Και εκεί θα πρέπει να δουλέψουμε. Η ηλεκτρονική γραφειοκρατία την αντιμετωπίζουν και τα επιμελητήρια. Πρέπει και εκεί κάποια πράγματα να βελτιώσουν. Η κεντρική του Εκμελητηρίου είναι δίπλα σας, συνεργάζεται μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ για την απόψινή παρουσία. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, δύναμη και να είστε σίγουροι. Και όσοι δυσκολίες να έρθουν, να τις περάσουμε. Αρκεί καλά να το καταλάβουν πάντα οι κυβερνώντες και όποιοι κυβερνώντες ότι ο επιχειρηματικός κόσμος στήριξε την κοινωνία όρθια στην πανδημία. Και μην ξεχνάμε ότι την περίοδο της πανδημίας η πολιτεία εξόδησε 57 δις. Φαντάζεστε να μην εξοδευτεί αυτά τα λεφτά και να μπορούσαν να τα δίνανε προς άλλες αναπτυξιακές κατευθύνσεις και σίγουρα θα τα δίνουν. Αναγνωρίζουμε αυτό. Πράγματι τη μεγάλη προσπάθεια της πανδημίας και γενικότερα. Και είπατε κάτι πολύ σωστό, κύριε Υπουργέ. Εμείς δεν θέλουμε από δανεικά λεφτά να μας δώσετε. Εμείς θέλουμε πάντα να υπάρχει δημοσιονομικός χώρος. Διότι αλλιώς εμείς θα τον πληρώσουμε αυτά. Λοιπόν, καλή